Καλώς ήρθατε ακόμα multi-culti unboxing. Στο σημερινό επεισόδιο έχω δύο πραγματάκια θα σας παρουσιάσω να κάνουμε το unboxing μαζί. Είναι δύο πραγματάκια για το γραφείο. Είναι αγορασμένο από Banggood. Είναι η μάρκα, η εταιρεία η Dingo, θα το δούμε μέσα. Η οποία έχω πάρει κάτι ακόμα το προηγούμενο διάστημα, θα σας το δείξω και αυτό σε λίγο. Και έχω μείνει ευχαριστημένος, οπότε την ξαναεπέλεξα. Το Banggood την έχω δει μόνο να κυκλοφορεί. Και πάμε να δούμε τι είναι αυτά. Μου ήρθαν και αυτά σχετικά γρήγορα. Δεν έχει κάτι άλλο εδώ πέρα μέσα. Πάμε να τα δούμε. Γενικά προσπαθώ να εξοπλίσω το σπίτι με αυτές τις χαζομαρούλες τις ηλεκτρονικές και καλά. Με αγορές από την Κίνα, γιατί εδώ στην Κύπρο σίγουρα δεν υπάρχουν επιλογές με κάτι τέτοιο. Και όπως σας είπα και σε προηγούμενο επεισόδιο, άμα βρεις κάποιον να σε πουλάει κάτι τέτοιο παρόμοιο, θα πληρώσεις τουλάχιστον διπλή τιμή. Τι είναι αυτά τα δύο? Είναι ένα μικρό, εδώ πέρα το βλέπετε, είναι της Dingo. Ένα μικρό ρολογάκι το οποίο δείχνει και τη θερμοκρασία και την υγρασία, έτσι για το γραφείο. Το βρήκα, αυτό κάνει 3,5 ευρώ. Το πήρα γιατί έχω πάρει και πριν ένα μήνα κάτι ακόμα και έμεινα ευχαριστημένος και ξαναεπένδυσα σε αυτή την εταιρεία. Επένδυτος με τα 3 ευρώ δεν είναι επένδυση, αλλά ωραία κατασκευή εδώ. Το τραβάς αυτό, μου φαίνεται, και παίρνει μπρος. Ωραία. Και έχει εδώ το σιδεράκι και το βάζεις στο γραφείο σου. Μπόμπα. Εντάξει, η οθόνη του δεν είναι τίποτα wow, αλλά για 3,5 ευρώ δεν πιστεύω τώρα. Να πας σε ένα IKEA να πάρεις ένα ξυπνητήρι για το δωμάτιό σου, δεν θα έχει τίποτα και θα κάνει 5-6 ευρώ. Κάτι θα δώσω τα 5-6 ευρώ, να πάρω κάτι την Κίνα, να κάνω και το unboxing, να το μοιραστούμε και εμείς μεταξύ μας τέλος πάντων. 25,1 και 58 η υγρασία μας. Μια χαρά. Για 3,5 ευρώ πάντα. Δεν λέω να δώσουμε 10 ευρώ και 20 ευρώ για κάτι τέτοιο. Και το άλλο είναι πάλι της ίδιας εταιρείας, ένα κομπιουτεράκι για το γραφείο. Το οποίο και αυτό έκανε 2,5 ευρώ. Θα μου πείτε, το κάνεις στο κομπιουτεράκι. Εντάξει, εγώ με τις άποψεις ότι σε κάτι τέτοια πρέπει να έχεις ένα κομπιουτεράκι στο γραφείο σου. Καλό είναι το κινητό, αλλά σαν το σταθερό να το βάλεις κάτω, να θες να υπολογίσεις κάτι, δεν υπάρχει περίπτωση. Μια χαρά. Εδώ βλέπετε λειτουργεί με το φως του ήλιου. Κομπλέ. Μια χαρά. Μια χαρά. Πατάς εδώ το off και κλείνει. Και αυτό 2,5 ευρώ μόνο. Σαν να είμαι πανηγυρτζής τα λέω, 2,5 ευρώ το ένα, 3 ευρώ το άλλο. Και πάμε τώρα εδώ στο καλύτερο, στο πιο έτσι ακριβό, όταν λέω ακριβό, 7 ευρώ. Ένα ξυπνητήρι για το κομμωδίνο, πάλι της ίδιας εταιρείας της Dingo, το οποίο το έχω εδώ και ένα μήνα. Είναι μεγάλο, έχει μεγάλη οθόνη. Τώρα δεν ξέρω αν περνάει καλά σας, τώρα πατάω το φως. Το βράδυ είναι πολύ δυνατό, έχει λευκό φωτισμό, είναι πάρα πολύ δυνατό. Εγώ γενικά τα φοβάμαι τα ξυπνητήρια για να ξυπνάω το πρωί στην δουλειά. Απλά το ήθελα δίπλα στο κομμωδίνο να βλέπω την ώρα. Η οθόνη του είναι πάρα πολύ μεγάλη και ευανάγνωστη. Έχει εδώ θερμοκρασία, βλέπετε, 24,8 βαθμούς. Έχει την ημερομηνία 26 και έχει και το, πώς το λένε, και το ξυπνητήρι, τι ώρα το έχουμε βάλει. Από πίσω βλέπετε εδώ, έχει όλους τους για τις ρυθμίσεις. Γενικά είναι εύκολο να το ρυθμίσει τη θερμοκρασία του και αυτά, όπως και αυτό εδώ πέρα πίσω. Και επειδή είμαι καλό παιδί, πάμε να δούμε σε αυτό το unboxing που είναι μικρούλικο, πάμε να δούμε και άλλα δύο πραγματάκια τα οποία παράγγειλα και μου ήρθανε σήμερα, που πήγα και τα πήρα. Το πρώτο είναι, επειδή είμαι τσομπάνης, επειδή το προηγούμενο το είχα βάλει και δεν μου κάτσε καλά, μέσα σε 10 μέρες το παράγγειλα, το είχαν προσφορά, εγώ το είχα πάρει την πρώτη φορά 5 ευρώ, τώρα το είχαν 3,5. Θα το βάλω από κάτω το link, όποιος θέλει να το πάρει. Δεν μου κάτσε καλά και το ξαναπαράγγειλα, για να δούμε άμα μας στείλαν το σωστό. Γιατί με τους Κινέζους, καλή χρυσή, αλλά ώρες. Ωραία, είναι το μαύρο, είναι αυτό που καλύπτει όλη την οθόνη. Το κακό μάλλον με το OnePlus 30 είναι η καμπυλότητα στην οθόνη και γι' αυτό ούτε με βράνεις ούτε πάρα πολύ. Δηλαδή, τώρα άμα θέλει κάποιος να το πάρει, εγώ θα τον πω, δώσε φίλε μου άλλο ένα 20 ευρώ, πάρει από την OnePlus, από το site το επίσημο, το Tempered Glass που έχουν πάλι, που είναι κάτι τέτοιο παρόμοιο, και μην ψάχνεις από εδώ από εκεί, γιατί έχω φάει ένα 15 ευρώ και ακόμα δεν έχω βρει να έχω κανονική, να βάλω κάτι πάνω στην οθόνη. Ακόμα το κινητό μου είναι χωρίς προστασία οθόνης. Αυτό ελπίζω να το περάσω καλά. Και το άλλο είναι ένα πρόβλημα που το αντιμετωπίζουμε εδώ στην Κύπρο, είναι οι κάρτες μνήμης. Μπήκα εδώ σε 2-3 site, απλησίασα τις τιμές, ψάχτηκα μετά από Κίνα κάτι μάρκες, κάτι Samsung, κάτι τέτοιες, δεν με αξίζανε, και οπότε είπα τον αδερφό μου, παράγγειλα από το e-shop στην Θεσσαλονίκη, πήγε τα πήρε, ήταν από Crazy Sunday και
2 κάρτες μνήμες. Δεν μου στείλαν τίποτα άλλο. Κάνα 50 ευρώ, όχι. Μόνο οι κάρτες μνήμες. Είναι 2 της SanDisk, είναι στα 32 GB. Είναι η κατηγορίας UHS-1. Είναι δηλαδή πάνω από την Class 10 κατηγορία. Λέει speed up του 48 Mbps ανά second. Τις πήρα αυτές τις 13 ευρώ την κάθε μία από eShop. Εντάξει, για κάποια πράγματα καλή η Κίνα, αλλά πας τα παίρνεις λίγο το μαγαζί σου, ενώ τιμές δηλαδή όταν κάτι από την Κίνα το βρεις 13 ευρώ και εδώ το πάρω 13 και κάτι και είναι από δίπλα μου, πάω το παίρνω από δίπλα μου και τελειώνει η υπόθεση. Αυτά και με το σημερινό μας μικρό έτσι unboxing. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.